Απόσπασμα από το ημερολόγιο ενός μουλαριού της Γαλάτειας Γρηγοριάδου Σουρέλη. Ιανουάριος 1940. Μ' αρέσει το χωριό που ζω. Έχει πολλά παιδιά και τα παιδιά παίζουν μαζί μου. Μου πει η μάνα μου πως τώρα χρόνισα και πως δεν πρέπει να ξεχνιέμαι στο παιχνίδι και κλωτσίσω κανένα παιδάκι. Θα του κάνω κακό, λέει. Άκου πράματα, εγώ να κάνω κακό σε παιδί? Θέλω να τους ησυχάσω. Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. Φεβρουάριος 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς. Δεν έχω παράπονο. Το αφεντικό μου δίνει σανό, μπόλικο σανό. Καλός ο σανός, μα πιο καλά τα φύλλα της Καλαμποκιάς. Άλλα δεν μ' αφήνουνε να τρώω όπου θέλω. Καταστρέφω, λέει, και το καλαμπόκι και το κήπο. Εγώ πέρυσι που ήμουνα πιο μικρός πήγα κρυφά 2-3 φορές στις Καλαμποκιές και έφαγα. Με μάλωσε το αφεντικό μου. Ήθελα να του πω πως σαν παιδί κι εγώ κάτι λυμπίστηκα. Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. Μάιος 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία. Παίρνω αμπάριζα και τρέχω. Πηδώ θάμνους, πηδώ πέτρες. Πήδησα και ένα χαντάκι βαθύ που μόνο άλογα μπορούν να το πηδήσουν. Κόντεψα βέβαια να σπάσω το ποδάρι μου, αλλά το πήδηξα. Η ελευθερία, σπουδαίο. Τι πράμα στα αλήθεια. Γι' αυτό αγρίεψα σαν πήγα να μου βάλουν σαμάρι. Κλώτσισα, άφρισα. Τι τα θες τούτα τα καραγκιοζηλίκια, ήθελα να πω στο αφεντικό μου. Η πλάτη μου είναι στρωτή, μπορείς να κάτσεις επάνω. Και τα χαλινάρια τι τα θες? Είμαι υπάκουος και καταλαβαίνω ό,τι και να μου λες. Να σταθώ, να ξεκινήσω, να στρίψω. Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. Ιούλιος 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία και το παλικάρι που αραβωνιάστηκε η κόρη του αφεντικού μου. Είναι ένας λεβέντης μέχρι εκεί πάνω. Αγαπάει την κοπέλα μας τη Λενιό, αγαπάει και μένα. Σαν παντρευτούνε, μου ψιθύρισε στα αυτή, θα με πάρει μαζί του. Το είπα στη μάνα μου. Τι καλά, χάρηκε η μάνα μου. Θα κάνει παιδιά η Λενιό και εσύ, πιο μεγάλος και πιο μυαλωμένος, θα τα κουβαλάς στο χωράφι, θα τα μάθεις να καβαλικεύουν χωρίς να πέφτουν κάτω. Την άλλη μέρα, σαν ήρθε το παλικάρι μας, ο Δημήτρης, να δει την αραβωνιαστικιά του, μου χάιδεψε το μουσούδι. Ήθελα να του πω όλα αυτά για τα παιδιά που θα κάνει με τη Λενιό και θα τα προσέχω. Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. 5η, 17 Οκτωβρίου 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία και το παλικάρι που αραβωνιάστηκε τη Λενιό. Μ' αρέσει και η Λενιό. Πάντα αυτή μου βάζει φρέσκο νερό στο βουβά. Δεν το ξέχασε ούτε τούτες τις μέρες που οι δουλειές στο σπίτι περίσσεψαν. Κανείς όμως δεν φαίνεται πως κουράστηκε. Η Λενιό μπαινοβγαίνει χαρούμενη. Πλένουν στο σπίτι του αφεντικού, σιδερώνουν, ασπρίζουν αυλές. Όλες οι γειτόνισσες βοηθάνε και τραγουδάνε παρέα. Χτες η Λενιό μου έφερε το φρέσκο νεράκι μου. Κρατάν ακόμα οι ζέστες, μου είπε. Πιες νεράκι να δροσιστείς, φάε να δυναμώσεις. Την Κυριακή παντρεύομαι. Εσύ θα πας στα πρικιά μου στο καινούριο μου σπίτι. Τι, και είναι πολλά τα πρικιά μου. Ήθελα να πω καλορίζικα, μα δεν μπορώ να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. 5η, 24 Οκτωβρίου 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία και το παλικάρι μας και η Λενιό. Μ' αρέσει και να πηγαίνω τα πρικιά. Με πλύνανε, με τρίψανε,
Με βούρτσα γυάλισα ομόρφινα, μου βάλανε χαϊμαλιά, χάντρες, κορδέλες στο κεφάλι μου, μου πέταξαν και ένα πολύχρωμο χράμι στη ράχη. Ένα χράμι όλο λουλούδια, να, σαν τον κάμπο της άνοιξης, και πάνω στην πλάτη μου βάλαν τον μπαούλο με τα πρικιά. Ήταν βαρύ, αλλά ούτε λόγος να θυμώσω. «Κουράστηκες?» με ρώτησε η Ελενιός αν γύρισα. Ήθελα να της πω «Τέτοια βάρη κάθε μέρα τα έχω, κυρά μου». Δεν μπορώ όμως να μιλάω σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. Κυριακή, 27 Οκτωβρίου 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία και το παλικάρι μας και η Λενιό και να πηγαίνω τα πρικιά, μ' αρέσει και ο γάμος. Πάλι πλήθηκα, λαμπροστολίστηκα και πάνω στην καλή βελουδένια σέλα μου ομορφοκάθισε η νυφούλα μας. «Να πηγαίνει σιγά, να με καμαρώνει το χωριό», μου ψιθύρισε η Λενιό. Πήγα να της πω «Μείνε ήσυχη, κυρούλα μου, στράτα, στρατούλα θα σε πάω». Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα. Δευτέρα, 28 Οκτωβρίου 1940. Μ' αρέσει το χωριό μου και τα φύλλα της Καλαμποκιάς και η ελευθερία και το παλικάρι μας και η Λενιό και να πηγαίνω φέρνω τα πρικιά και ο γάμος. Μ' αρέσει και ο ύπνος. Γι' αυτό συγχύστηκα σαν άκουσα το ραδιόφωνο του χωριού να παίζει πολύ δυνατά. Πήγα να βγω στην πλατεία να δω τι γίνεται, μα δεν πρόλαβα. Ο καινούριος μου αφέντης, ο Νιόγαμπρος, ήρθε κοντά μου. «Λεβέντη μου, φεύγουμε», μου είπε. «Φεύγουμε? Τι αστείο είναι αυτό. Θα πάμε στη δουλειά σήμερα? 3 μέρες γλεντάμε στο χωριό μας». Θύμωσα και χτύπησα κάτω το πόδι μου. «Κίτσο», ήσυχα μου μίλησε το παλικάρι. «Ξέρω πως αγαπάς το χωριό μας. Τώρα θέλουν να μας το πάρουνε. Ξέρω πως αγαπάς τη Λευτεριά. Τώρα θέλουν να μας την πάρουνε. Κίτσο, το χωριό μας μαζί με το άλλο χωριό και το πλαϊνό χωριό και το διπλανό χωριό και το απέναντι χωριό, όλα αυτά τα χωριά είναι η πατρίδα μας. Και άκουσε καλά, Κίτσο, τούτο που θα σου πω. Την αγαπάμε την πατρίδα μας και δεν τη δίνουμε σε κανένα. Πάμε στον πόλεμο, Κίτσο. Θα δούνε φρικτά πράγματα τα μάτια σου. Μπορεί και να μην γυρίσουμε πίσω εδώ. Μπορεί να μην ξαναδούμε ποτέ τη Λενιό. Μα δεν γίνεται αλλιώτικα, Κίτσο. Την αγαπάμε την πατρίδα μας. Θα έρθεις κι εσύ στον πόλεμο. Και η μάνα σου και τα αδέλφια σου. Χτυπάει η καρδιά σου, Κίτσο. Την ακούω. Φοβάσαι. Κι εγώ φοβάμαι, Κίτσο. Δεν θα το πω αυτό σε κανέναν άλλο. Μόνο σε σένα. Φοβάμαι κι εγώ. Αλλά αγαπώ την πατρίδα μου, Κίτσο. Θα κάνουμε κι δυο αυτό που πρέπει. Έτσι. Δάκρυσα. Γύρισα το κεφάλι μου, αγκάλιασα με το βλέμμα μου τα σπίτια του χωριού ένα-ένα. Την εκκλησία με το ρολόι, τους φράχτες, είδα το αυλάκι που πήδησα, μυρίστηκα τον αέρα που γνώριζα καλά. Είδα απέναντι τα βουνά χωμένα στην καταχνιά, σαν άκουσα τα τραγούδια που λένε οι γυναίκες όταν πλένουν, όταν σπέρνουν, όταν κάθονται στον αργαλιό. Ήθελα να πω στον αφέντη μου, ξέρω τι θα πει πατρίδα, ξέρω τι θα πει Λευτεριά. Θα παλέψουμε παρέα, μη μας τα πάρουν αυτά τα δυο. Δεν μπορώ όμως να μιλώ σαν άνθρωπος. Τι κρίμα.